ό,τι αφορά τις ελληνορωσικές σχέσεις. Βεβαίως. Ναι, νομίζω ότι μετά το πλήγμα που είχαν δεχτεί το 2018, αναφέρομαι στις απελάσεις που είχε διατάξει ο Κοντίας, νομίζω ότι οι προσπάθειες που έγιναν δεν είναι μόνο η εντύπωσή μου, είναι στοιχεία που το τεκμηριώνουν. Οι προσπάθειες που έγιναν μετά και η επίσκεψη του Τσίπρα στη Μόσχα, διορθωτική, αλλά και η επίσκεψη Δένδια και η ανταπόδοση του Λαυρόφ στην Αθήνα, δεν κατάφεραν να ανατάξουν τις διμερείς σχέσεις, διαμόρφωσαν ένα καλύτερο κλίμα, αλλά μέχρι εκεί. Και δεν νομίζω ότι θα γίνει αυτό τώρα με την επίσκεψη Μητσοτάκη, γιατί όπως ανέφερες και πριν, η επίσκεψη αυτή εντάσσεται σε μια συγκυρία η οποία είναι εξαιρετικά αρνητική. Mm-hmm. Αναφέρομαι στην Ουκρανική κρίση και στην ένταση που έχει προκαλέσει μεταξύ Δύσης και Ρωσίας. Έχω δε την εντύπωση, όπως μου έλεγε και διπλωματική πηγή που αναφέρω, και η δική μου εντύπωση, και λέω εντύπωση γιατί δεν υπάρχει πληροφορία, η τηλεφωνική επικοινωνία του Μπλίνκεν, του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών με τον Έλληνα Πρωθυπουργό, δεν αφορούσε γενικά και αφηρημένα πόσο καλή σύμμαχος είναι η Ελλάδα, που μας είπαν στην επίσημη ανακοίνωση, στην επίσημη ενημέρωση, αλλά αφορούσε ακριβώς το ταξίδι του Έλληνα Πρωθυπουργού, τη συνάντηση με τον Ρώσο Πρόεδρο. Θα επιστρέψω λίγο στη μεγάλη εικόνα. Όμως αυτό το άρθρο παρατήρησα και μία επισήμανση του πώς συστηματικά ο απερχόμενος τουλάχιστον Αμερικανός πρέσβης, ο κ. Πάιατ, με τις συνοδές υπηρεσίες, στην Ελλάδα καλλιέργησε ένα κλίμα περί ρωσικής διείσδυσης, οικονομικής, πολιτιστικής, κοινωνικής, πολιτικής. Είναι έτσι? Βεβαίως είναι έτσι. Συνέβαινε και πριν τον Πάιατ, αλλά επί των ημερών του σημερινού Αμερικανού πρεσβευτή, ναι, οξύνθηκε αυτό. Τώρα, δεν είναι οι Ρώσοι τα καλύτερα παιδιά του κόσμου και συνήθως θα ήταν αστείο, ανόητο να θεωρούμε πως μια υπερδύναμη όπως είναι η Ρωσία θα συμπεριφέρεται σαν ένας αγγελικά πλασμένος σαν ένα αγγελικά πλασμένο κράτος. Δεν υπάρχουν τέτοια. Αλλά για να είμαστε ειλικρινείς, σε σύγκριση με το τι κάνουν στην Ελλάδα οι υπηρεσίες, οι αμερικανικές, οι γερμανικές και άλλες, οι Ρώσοι κάνουν ελάχιστα. Όχι ότι αυτό δικαιολογεί τίποτα, αλλά για να ξέρουμε γιατί πράγμα μιλάμε, έτσι. Mm-hmm. Τώρα θέλω να σε ρωτήσω, μένοντας λίγο σε αυτό το πλαίσιο, αναφέρεσαι στο τι με τις υπάρχουσες πληροφορίες θα πρέπει περίπου να αναμένουμε, όμως υπάρχει ένα ερώτημα. Εν μέσω αυτής της έντασης κρίσης με επίκεντρο την Ουκρανία, φάνηκε ότι αυτό ήταν και το κυρίως μενού στη χθεσινή συζήτηση Putin-Biden-Biden-Putin, και με δεδομένο ότι έχεις και κυβερνητικά στελέχη στην Ελλάδα που έχουν πάρει σαφή θέση σε αυτό, έναντι της Ρωσίας, πόσα περιθώρια έχεις να μην ποντάρεις τα μήλα σου σε ένα καλάθι, αλλά να τα μοιράζεις? Θέλω να πω, και το έχεις περιγράψει και εσύ και συνεργάτες στο SL Press καλύτερα από άλλους, το τι γίνεται αυτή τη στιγμή στη Βόρεια Ελλάδα με την αμερικανική παρουσία. Πώς ηχούν αυτά στα αυτιά ενός παίκτη που, ναι, δεν είναι Άγιος, αυτές είναι οι σχέσεις, που λέγεται Πούτιν? Ναι, ας βγάλουμε τους Αγίους από την διεθνή πολιτική, έτσι, το είπαμε και πριν. Ας έρθουμε λίγο σε αυτό που ήταν παράδοση στην ελληνική εξωτερική πολιτική, άτυπο δόγμα. Η Ελλάδα έχει ιστορικούς δεσμούς με τη Ρωσία. Απ' την άλλη πλευρά ανήκει στη Δύση και στο ΝΑΤΟ και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Οργανικά και σε επίπεδο δηλαδή στρατιωτικό και σε επίπεδο οικονομικό-κοινωνικό και πολιτισμικό. Χωρίς, επαναλαμβάνω, να υποβαθμίζονται οι παραδοσιακές ελληνορωσικές σχέσεις. Αυτό οδήγησε, για να πάρουμε μεταπολεμική περίοδο, τις ελληνικές κυβερνήσεις όλες ανεξαιρέτως. Όταν λέω όλες, μηδέ της Χούντας. Πρόσεξε. Ακόμα και τις πιο δεξιές. Να διαμορφώνουν μια ετεροβαρή ισορροπία στις σχέσεις Αθήνας από τη μια με τη Δύση και από την άλλη με τη Ρωσία, τότε Σοβιετική Ένωση. Mm-hmm. Δηλαδή, κρατιόταν μια ισορροπία.
Και η ισορροπία αυτή, επαναλαμβάνω, ήταν εντεροβαρή. Δηλαδή ήταν 70-80%, ας πούμε, δεν μπορώ να πω ποσοστό τώρα, Δύση, αλλά και ένα 20% Σοβιετική. Όχι μόνο διότι είναι ορθόδοξη, διότι υπάρχουν ιστορικοί δεσμοί, αλλά και διότι η Ελλάδα ήταν η μόνη χώρα μέλος του ΝΑΤΟ η οποία απειλείται όχι από τη Σοβιετική Ένωση ή από τη Βουλγαρία που τότε ήταν στο Σύμφωνο της Βασοβίας, αλλά από χώρα μέλος επίσης του ΝΑΤΟ, την Τουρκία. Άρα η Ελλάδα ήθελε τη Ρωσία, παλιότερα τη Σοβιετική Ένωση, σαν ένα είδος εξισορροπητικού παράγοντα. Γι' αυτό ακριβώς και όλες οι κυβερνήσεις, περισσότερο ή λιγότερο, τηρούσαν αυτή την ετεροβαρή ισορροπία στις σχέσεις από τη μια με Δύση και από την άλλη με τη Μόσχα. Αυτή η ετεροβαρή ισορροπία έχει ανατραπεί. Ανετράπει επί κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, και αυτή είναι η ειρωνία της υπόθεσης. Περιγράφω στο άρθρο μου και ποια ήταν τα πρώτα σημάδια και στη συνέχεια πώς έγινε με τις απελάσεις. Εδώ δεν έχουμε απελάσει Τούρκους που κάνουν όργια στη Θράκη, έτσι. Απελάσαμε δύο Ρώσους τώρα γιατί πηγαίνανε σε συλλόγους, ας πούμε. Τέλος πάντων, λοιπόν, αστεία πράγματα. Αλλά και η επόμενη κυβέρνηση, η κυβέρνηση Μητσοτάκη δηλαδή, συνέχισε στην ίδια γραμμή. Όλα τα αυγά στο αμερικανικό καλάθι. Εγώ που σας μιλάω δεν είμαι αντίθετος με την αμερικανική, την ελληνοαμερικανική, ας πούμε, σχέση ισχυρή. Και αυτό διότι έχουμε εξελίξεις. Μετά την αποτυχία, τον ναυάγιο, τον τορπιλισμό, αν θέλετε, της προσπάθειας που είχε κάνει η κυβέρνηση Κώστα Καραμαλή με τους αγωγούς, μια σχέση θα έλεγα πιο στενή με την Μόσχα, κυρίως στο επίπεδο το ενεργειακό, η οποία σχέση είχε τορπιλιστεί και η πλευρά Καραμαλή είχε αποδώσει ακόμα και προθέσεις και κινήσεις δολιοφθοράς από πλευράς Αμερικανών. Θυμάστε τις παρακολουθήσεις, τις πυρκαγιές κλπ. Κλπ. Λέω λοιπόν ότι μετά από εκείνη την περίοδο που ναυάγησε, η Ελλάδα, αλλά κυρίως επί ΣΥΡΙΖΑ και συνέχεια επί κυβέρνηση Μητσοτάκη, Κυριάκου Μητσοτάκη, ανέτρεψε αυτή την ετεροβαρή ισορροπία βάζοντας όλα τα αυγά στο αμερικανικό καλάθι. Και μάλιστα χωρίς να πάρει ανταλλάγματα που θα δικαιολογούσαν αυτό που κάνει. Mm. Εδώ είδαμε δύο στρατηγικές συμφωνίες, έδωσε βάσεις. Η μία υπεγράφει το 19 το φθινόπωρο και η άλλη προσφάτως. Η Αλεξανδρούπολη είναι μεταξύ των νέων, αλλά και η Λάρισα, το Στεφανοδίκιο κλπ. Αυτές οι βάσεις τρέφονται εναντίον της Ρωσίας. Είναι κοινό μυστικό, το γνωρίζουν και οι Ρώσοι, το γνωρίζουν οι Αμερικάνοι, δεν το κρύβουν. Άρα η Ελλάδα εμπλέκεται άμεσα. Βεβαίως έχουν μεσολαβήσει και άλλα πράγματα. Η Ρωσία, για λόγους που γνωρίζουμε, να μην τους επαναλάβουμε τώρα, έχει έρθει κοντά με την Τουρκία. Το έκανε ο Ερντογάν. Θυμάσαι μετά την πτώση, την κατάρρευση του ρωσικού αεροσκάφου στη Βόρεια Συρία, τα ανοίγματα που είχαν γίνει κλπ. Η προμήθεια των S-400 κλπ. Κλπ. Η Αθήνα, αυτό έπαιξε ένα ρόλο στο ότι η Αθήνα θεώρησε ότι ανοίγεται ένα ρήγμα στις σχέσεις μεταξύ Δύσης και Τουρκία, και αυτό είναι αλήθεια, και θεώρησε ότι έπρεπε να ποντάρει εκεί, ελπίζοντας, προσδοκώντας ότι το ρήγμα θα γίνει ρήξη και άρα η Δύση θα δει την Ελλάδα σαν το προπύργιό της στην Ανατολική Μεσόγειο. Αυτό δεν έχει συμβεί μέχρι τώρα. Υπάρχουν τέτοιες τάσεις στην Ουάσιγκτον, αλλά δεν έχει συμβεί διότι κυριαρχεί η άποψη ότι μόλις φύγει από την εξουσία Ερντογάν, η Τουρκία θα επιστρέψει στο δυτικό μαντρί και τότε ίσως θυσιάσουν και το Μόσχο το συντευτό για το απολωλός πρόβατο που θα γυρίσει. Λοιπόν, λέω λοιπόν ότι πρόκειται για μια πολύ ιδιότυπη κατάσταση. Άρα μήπως ο Μητσοτάκης πηγαίνοντας στο Σότσι, όχι στη Μόσχα, επιχειρεί με έναν τρόπο να κάνει μια κίνηση σε αυτό που ανέφερες ορθώς,
ως ρήγμα, έχοντας αντιληφθεί ότι δεν είναι δεδομένο τελικά, ενώ εμείς είμαστε δεδομένοι, το τι κάνει ο αμερικανικός παράγοντας. Δηλαδή μήπως ο Μητσοτάκης έχει επίγνωση ότι με τον ένα τον άλλο τρόπο η πληροφόρηση. Η Τουρκία επιστρέφει στο Μαντρί. Η Τουρκία δεν επιστρέφει ακόμα στο Μαντρί και είναι δεδομένο, το βλέπουμε. Οι Αμερικανοί δεν πιστεύουν ότι ο Ερντογάν θα επιστρέψει. Το πιστεύαν κάποια στιγμή, τώρα πια δεν το πιστεύουν. Πιστεύουν όμως ότι έχουμε εκλογές το 23 τον Ιούνιο στην Τουρκία, ότι όταν θα φύγει από τη σκηνή ο Ερντογάν, τότε θα επιστρέψει. Κατά τη γνώμη μου, και αυτό είναι λάθος εκτίμηση. Μπορεί να αλλάξουν οι σχέσεις, αλλά δεν θα επιστρέψει στο Μαντρί με τον τρόπο που ήταν πριν το 2000. Άκου εδώ. Αλλά μία παρατήρηση. Μακάρι να είχα ενδείξεις ότι ο Μητσοτάκης αντιλαμβάνεται ότι πρέπει να διαφοροποιήσει τις σχέσεις με τη Δύση και με τη Ρωσία, την ισορροπία για την οποία μιλάγαμε, με την έννοια να την αποκαταστήσει. Όπως όλοι οι προηγούμενοι, επαναλαμβάνω, στις παρελθούσες δεκαετίες. Έχω την εντύπωση όμως ότι δεν συμβαίνει αυτό και η εντύπωση μου στηρίζεται σε δεδομένα. Να αναφέρω ένα. Ο Μητσοτάκης είχε δεσμευτεί ότι θα πάει στη Μόσχα για τον εορτασμό της 75ης επετείου από την ήττα των Ναζί, από τους συμμάχους. Ειδοποιήθηκε αρμοδίως από τη Δύση ότι δεν θα πάνε άλλοι και το ματέωσε. Δεν το ξέχασαν οι Ρώσοι. Μπορώ να αναφέρω και άλλα τέτοια παραδείγματα. Οι Ρώσοι θεωρούν ότι η Ελλάδα έχει, ας το πούμε έτσι, όχι χαθεί, γιατί χαμένη ήταν πάντα με την έννοια του να έχουν αποφασιστική επιρροή, αλλά έχει χαθεί και αυτή η ισορροπία που υπήρχε πριν. Και αν ακόμα επιμένουν, ήρθε ο Λαυρόφ, τώρα έγινε η πρόσκληση στο Μητσοτάκη, είναι για έναν και μόνο λόγο, ή μάλλον για δύο. Ο ένας λόγος είναι γιατί έχουν χάσει τα ερίσματά τους στη Βαλκανική, η Σερβία τους έχει απομείνει, άρα θέλουν μια Ελλάδα να μην είναι τελείως δυτική, που είναι, και δεύτερον γιατί θέλουν να δώσουν ένα μήνυμα στην Τουρκία, με την οποία οι σχέσεις, ναι μεν, είναι πιο κοντινές, πιο στενές από ποτέ, αλλά ταυτόχρονα έχουν πολλά σύννεφα. Τους ενδιαφέρει λοιπόν τους Ρώσους να μην εγκαταλείψουν το ελληνικό χαρτί, έστω και λίγο. Και γι' αυτό η ρωσική διπλωματία κινείται με αυτόν τον τρόπο. Yeah. Η Αθήνα είναι διατεθειμένη να βοηθήσει σε αυτό, σε ό,τι αφορά το κλίμα. Σε ό,τι αφορά ουσιαστικές κινήσεις, νομίζω ότι δεν έχει περιθώρια. Και την πολιτική βούληση, θα πρόσθετα. Λέει εδώ, τώρα περίμενε, λέει εδώ ένας φίλος, ο Σάκης. Δηλαδή, κύριε Λιγερέ, ουσιαστικά οι ελληνικές κυβερνήσεις φοβούνται να αναπτύξουν σχέσεις ή υπακούν σε εντολές για να μην αναπτύξουν σχέσεις, χωρίς να αλλάζουν το χρυσό κανόνα του ετεροβαρούς που είπατε, αλλά έστω κάποιες σχέσεις. Και γιατί είναι κακά παιδιά οι Ρώσοι? Έχετε, λέει, κάποιες λεπτομέρειες που να αφορούν την εξωτερική τους πολιτική, αυτή που εφαρμόζουν και όχι αυτή που μας παρουσιάζουν ελληνικά και ευρωπαϊκά μέσα ενημέρωση, π.χ. για την Ουκρανία? Λοιπόν, το γεγονός ότι έχει ανατραπεί αυτή η ετεροβαρή ισορροπία, έχει ανατραπεί, το βλέπουμε, το διαπιστώνουμε, δεν χρειάζεται να πω περισσότερα. Οι Ρώσοι κάνουν τη δουλειά τους όπως κάνει κάθε κράτος, δηλαδή υπηρετούν τα συμφέροντά τους, όπως θα έπρεπε να κάνει και η Ελλάδα. Και αν μιλάμε για τα ξένα κράτη, δεν τα κρίνουμε για το αν είναι φιλέλληνες ή ανθέλληνες, δεν υπάρχουν τέτοια. Είπαμε, τα συμφέροντά τους όπως τα αντιλαμβάνονται. Το θέμα, επαναλαμβάνω, είναι τι κάνουμε εμείς. Εμείς λοιπόν δεν κατηγορούμε ότι είναι κακά παιδιά τους Ρώσους. Οι Ρώσοι ενδιαφέρονται να έχουν μία επιρροή στην Ελλάδα και το κάνουν μέσα από το όχημα της Ορθοδοξίας, που είναι βασική συνιστόσα της εθνικής τους ιδεολογίας. Μετά την πτώση του κομμουνισμού, του υπαρκτού σοσιαλισμού, τέλος πάντων, ό,τι ήταν αυτό το πράγμα. Αυτό λοιπόν που έχει σημασία είναι ότι η Ορθοδοξία συνιστά έναν ιδιαίτερο δεσμό. Οι Ρώσοι δηλαδή βλέπουν με ένα ειδικό μάτι την Ελλάδα, λόγω ακριβώς της θέσης που έχει στον Ορθόδοξο κόσμο. Βέβαια, αυτό δεν τους εμπόδισε να έχουν μια άθλια στάση στο ζήτημα της Αγίας Σοφίας.
Θυμάστε τότε που είπαν ότι είναι εσωτερική υπόθεση της Τουρκίας. Γιατί οφείλουν να κρατάνε τις δικές τους ετεροβαρείς ισορροπίες. Αλλά θέλουν μια ετεροβαρή ισορροπία σε σχέση με την Τουρκία και την Ελλάδα. Καλά, μπορεί να και το επέστρεφαν και για την ανεξαρτησία της Εκκλησίας Ουκρανίας που είχε πει ο Οικουμενικός Πατριάρχης, να ήταν δανεικά. Ναι, ναι. Βεβαίως έπαιξε ρόλο, γιατί τους είχαμε προκαλέσει. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Και δεν τους είχαμε προκαλέσει έτσι, τους είχαμε προκαλέσει διότι αυτή ήταν η Αμερικανική επιθυμία. Ναι, λοιπόν, οι Αμερικανοί συμπεριφέρονται με έναν τρόπο που αντιλαμβάνονται την Ελλάδα όχι ως ένα σύμμαχο ανεξάρτητο κράτος, το οποίο έχει και τα δικά του συμφέροντα και τις δικές του ιεραρχήσεις στον τρόπο που ασκεί την εξωτερική πολιτική και τις διεθνείς σχέσεις. Αντιμετωπίζουν την Ελλάδα σαν μια χώρα εξάρτημα. Αυτό είναι μια πραγματικότητα. Και θέλετε να σας πω κάτι. Τους δώσαμε ό,τι ζήτησαν. Αναρωτιόμαστε τι ανταλλάγματα πήραμε. Και στο στρατιωτικό και στο διπλωματικό πεδίο. Απάντησε το. Μισό λεπτό, Σταύρο, κάνω τη χαρά. Απάντησε το λοιπόν αυτό που πας να πεις ως εξής, επειδή υπάρχει ερώτημα Δημήτρη. Μήπως λοιπόν η κατάσταση με τις βάσεις στην Ελλάδα σήμερα είναι χειρότερη ακόμη και από την περίοδο που το ΠΑΣΟΚ αθέτησε το σύνθημα έξω η βάση του θανάτου σε άλλες συγκυρίες, αλλά μήπως σήμερα είναι ακόμη χειρότερα? Με την έννοια του ότι οι βάσεις οι Αμερικανικές στην Ελλάδα έχουν ξεκάθαρη στόχευση η Ρωσία, ναι. Και άρα η Ρωσία να τις βλέπει σαν εχθρικές βάσεις που σε περίπτωση θερμής αναμέτρησης θα πληγούν, δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Γιατί φτιάχτηκε στην Αλεξανδρούπολη? Φτιάχτηκε για να είναι η βάση η οποία θα διοχετεύσει στρατεύματα και πολεμικό υλικό προς τα βόρεια, δηλαδή προς την Ουκρανία, μέσω Βουλγαρίας και Ρουμανίας, αλλά και για να ασκεί κάποιον έλεγχο στην Εύξεινο Πόντο. Στην Εύξεινο Πόντο κάνουν τριπολίες τα αεροσκάφη που απογειώνονται, τα μεγάλα, τα drones, τα αμερικανικά που απογειώνουν τα πυλάρισα. Θέλω να πω δηλαδή, είναι ξεκάθαρο σε όλους που στοχεύουν. Μάλιστα. Παλαιότερα είχαμε τη διεθνή αντιπαράθεση μεταξύ Σοβιετικής Ένωσης και Ηνωμένων Πολιτειών, Παύλα ΝΑΤΟ. Σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει. Αλλά θέλω να πω ότι όλη αυτή η αμερικανική πολιτική, για να βάλω μια πινελιά στο ευρύτερο, και το συνδέω με το ουκρανικό, δεν είναι δυνατόν να θέλουν οι Αμερικανοί να βάλουν την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ. Είναι σαν και αυτό που συνέβη τη δεκαετία του 60, όταν πήγαν πύραυλοι Σοβιετικοί τότε στην Κούβα. Θυμάστε, φτάσαμε στα πρόθυρα του πολέμου. Γιατί οι Αμερικανοί τι είπαν τότε? Δεν είναι δυνατόν να υπάρχουν κάτω από τη μύτη μας μερικές δεκάδες μίλια από τις ακτές μας ρωσικοί πύραυλοι. Έτσι και τώρα, στην αυγή της Ρωσίας, δηλαδή στην Ουκρανία, θα είναι το ΝΑΤΟ? Τι γίνεται αυτό το πράγμα? Για να θέλω να πω και κάτι. Ναι. Συγγνώμη, γιατί να το πούμε. Ιστορικά, όταν το 1990-91 δέχτηκε η Ρωσία το να επανενοποιηθεί η Γερμανία και γενικά να έρθει σε μια συνεννόηση, η Δύση, το ΝΑΤΟ και οι Ηνωμένες Πολιτείες δεσμεύτηκαν ότι δεν πρόκειται να επεκταθούν προς Ανατολά, δηλαδή κοντά. Παραβίασαν την υπόσχεσή τους, τη δέσμευσή τους. Και έχουν φτάσει, ξέρετε πού, στις βαλτικές χώρες. Έτσι. Σταύρο, επειδή έχω πολλά ζητήματα εδώ και ροή διαρκώς με το που σε ακούνε ακροατών, θέλω να σε ρωτήσω και έτσι να το συνδέσω με την Τουρκία, διότι το υπενύχθηκες αρχικώς με το προξενείο, τελευταία φαινομενικά σύνδετα γεγονότα και στη Θράκη δείχνουν ότι τα όποια εσωτερικά προβλήματα πάλι με τον ίδιο τρόπο πανεξαγάγει. Το ερώτημα είναι το εξής: οι βάσεις είναι αυτό που περιέγραψες, είναι μόνο αυτό ή έχουν σχέση και με την έξοδο των Δαρδανελίων και με την αντίστροφη φύλαξη της ροής του αγωγού και πολύ περισσότερο? Μήπως χρησιμοποιηθούμε, ερώτηση ακροατή, αλλά την τραβάω και εγώ λίγο, ως πρόξη κατάσταση έναντι της Τουρκίας και με τέτοια αμερικανική παρουσία να εμφανιστούν και με τις ανάλογες πολιτικές διεργασίες και στην Τουρκία και στην Ελλάδα για να μας πούν, παιδιά,
50-50 εμείς κάνουμε κουμάντο εδώ, θα τα βρείτε 50-50 να τελειώνουμε. Πάει μακριά, πολύ μακριά ο ακροατής μας. Εγώ δεν μπορώ να αποκλείσω τίποτα, δεν είμαστε όμως εκεί. Σε καμία περίπτωση και δεν μπορώ να πω ότι προβλέπω πως θα φτάσουμε. Τα πράγματα είναι αρκετά ρευστά. Εξαρτάται τι θα γίνει στη μεγάλη εικόνα. Αλλά αυτό που μπορώ να πω με σιγουριά είναι ότι η Ελλάδα βρίσκεται πολύ κοντά στην αιστεία μιας έντασης, η οποία είναι διεθνών διαστάσεων ένταση. Και κάτι ακόμα, απορώ με τον τρόπο που συμπεριφέρεται η Ουάσιγκτον. Σπρώχνει τη Ρωσία στην αγκαλιά της Κίνας. Είναι τρομερό. Εάν η Ρωσία πέσει στην αγκαλιά της Κίνας, το δίδυμο αυτό θα γίνει μια υπερδύναμη. Θα ελέγξει την Ευρασία, τη μεγάλη νήσο που έλεγαν οι θεωρητικοί της γεωπολιτικής, και αυτό το πράγμα θα είναι το μεγαλύτερο στρατηγικό πλήγμα που θα έχει υποστεί η Δύση, Δυτική Ευρώπη και Ηνωμένες Πολιτείες. Και γιατί το κάνει, πραγματικά δεν μπορώ να το καταλάβω. Θα περίμενε κανείς ότι αυτό που είχε συμβεί στη δεκαετία του 70 με τη διπλωματική ευφυΐα του Κίσιγκερ, να θυμίσω για τους ακρότες ότι τότε επί Νίξον, προεδρίας Νίξον, είχαν κάνει άνοιγμα στην κομμουνιστική Κίνα, σκληρή Κίνα, θυμάστε τότε, με σκοπό τι? Να φτιάξουν μια ειδική σχέση ΗΠΑ-Κίνα για να δημιουργήσουν μια περικύκλωση στην τότε Σοβιετική Ένωση. Και το είχαν πετύχει, ποντάροντας τις αντιθέσεις που υπήρχαν μεταξύ Πεκίνου και Μόσχας. Αντί λοιπόν να κάνουν το αντίστροφο αυτή τη φορά, να προσετεριστούν τη Ρωσία, η οποία δεν μην είναι στρατιωτική υπερδύναμη, αλλά και πληθυσμιακά και οικονομικά είναι υπό πολλαπλάσιο το Ηνωμένο. Δεν συνιστά απειλή για τις ΗΠΑ ή για τη Δύση, έτσι ώστε να περικυκλώσουν την αναδυόμενη Κίνα που είναι υπερδύναμη οικονομικά και στρατιωτικά και γίνεται όλο ένα και περισσότερο. Τι κάνουν? Σπρώχνουν την Ρωσία, την εξωθούν δηλαδή στην αγκαλιά της Κίνας. Και ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι αυτό θα δημιουργήσει μια δυναμική που θα πάει και άλλα κράτη. Ήδη έχουν εξωθήσει το Ιράν με την πολιτική τους και τις κυρώσεις στην αγκαλιά της Κίνας. Υπάρχει συμφωνία 70 ετών. Αγόρασε η Κίνα το Ιράν. Ναι, αυτό μπορεί να συμβεί ακόμα και με την Τουρκία. Και βέβαια θα συμβεί, έχει ήδη συμβεί, με τις κεντροασιατικές δημοκρατίες. Άρα βλέπουμε ότι εδώ υπάρχει μια στρατηγική τύφλωση. Μας αφορά γιατί μας προφανώς παρασύγνεται. Ή δεν είναι τύφλωση, το αντιλαμβάνονται, υπάρχει και το άλλο. Να το αντιλαμβάνονται, αλλά μην μπορούν να κάνουν κάτι διαφορετικό. Να είναι εντελώς διαφορετικές συνθήκες από το πολύ σωστό της περιγραφής του ανοίγματος στην Κίνα. Γιατί πρέπει, Γιώργο, η Ουκρανία. Πρόσεχε, το κάνουν δημοκρατικοί αυτό. Ναι, ναι. Όχι ρεπουμπλικανοί, πρόσεχε, έχει σημασία. Οι οποίοι έχουν ένα ειδικό ψυχολογικό πλέγμα, σχεδόν στερεότυπο. Αντιρωσικό, θες να πεις. Ναι. Βεβαίως, βαθύ. Ερωτώ λοιπόν, γιατί πρέπει η Ουκρανία να μπει στο ΝΑΤΟ? Δεν καταλαβαίνω. Δεν θα το ανεχθεί. Δεν θα το ανεχθεί η Ρωσία. Και εγώ στη θέση το ίδιο θα έκανα και οι Αμερικανοί στη θέση των Ρώσων το ίδιο θα έκανα. Θα την κόψει στη μέση την Ουκρανία, η οποία Ανατολική Ουκρανία είναι και Ρώσοι στην τελευταία ανάλυση. Έτσι. Μην τρελαθούμε. Πολύ γρήγορα σου. Έχουμε μια δεύτερη Κρυμαία δηλαδή και το πού θα οδηγήσει τα πράγματα και συμπεριφέρονται λέει θα σας κάνουμε οικονομικές κυρώσεις. Λες και είμαστε 30 χρόνια πίσω. Πάω πολύ γρήγορα σε δύο επισημάνσεις ακροατών. Ο ένας είναι από Θεσσαλονίκη, ο φίλος ο Κούλης, υπαρκτό πρόσωπο, κλασικός, σταθερός ακροατής. Καλημέρα από Θεσσαλονίκη. Αναφερθήκατε ορθώς ότι οι Ρώσοι στην εξωτερική πολιτική κάνουν τη δουλειά τους. Εμάς ποια είναι η δουλειά μας, δεδομένου ότι αυτή η ετεροβαρή σχέση δεν φάνηκε με τους Αμερικανούς να δίνει ελάχιστο αποτέλεσμα τόσα χρόνια, πέρα από το αφήγημα ότι κρατάει τον μπαμπούλα μακριά? Και ο Τάσος συμπληρώνει: τα μισά να είχαμε δώσει, κύριε Λιγερές, στους Ρώσους από ό,τι δίνουμε στην Αμερική, θα μπορούσαμε να κρίνουμε τους Ρώσους. Τώρα λέμε δεν μας στηρίζει η Ρωσία, ενώ είμαστε εχθρική χώρα εναντί τους. Έχουν δίκιο ότι είμαστε, και αν δεν μας βλέπουν έτσι,
Περίπου έτσι μας βλέπουν. Αλλά αν κάνουν ανοίγματα, είναι γιατί δεν θέλουν αυτοί να βάλουν όλα τα αυγά τους στο καλάθι της Τουρκίας. Σαφές. Μην πεις κάτι άλλο. Πες μου πολύ γρήγορα, γιατί θέλω να πάμε και λιγάκι στο εσωτερικό της χώρας μας. Πες μου όμως πολύ γρήγορα. Θεωρείς ότι δεν έχουν πυκνώσει τα μηνύματα από την άλλη πλευρά, ενώ την Τουρκία, σε αυτό το περίγυρο της Ανατολικής Μεσογείου, με τα όσα συμβαίνουν σε Συρία, με Ισραήλ, με Αίγυπτο, με Λιβύη, αλλά ιδίως προς την Ελλάδα και την Κύπρο το τελευταίο διάστημα δεν έχουν πυκνώσει? Μήπως μας λέει κάτι αυτό? Ή το λύσαμε όλα με τις δύο συμφωνίες, εσύ είπες για αυτές, και εντάξει, είμαστε καβάλα στα άλογο? Όχι, δεν ισχύει επουδενή αυτό. Ότι με τις Αμερικανο-Ελληνο-Αμερικανικές στρατιωτικές συμφωνίες έχουμε λύσει κάποιο πρόβλημα. Μην έχουμε αυταπάτη, μόνο όσοι αρέσκονται σε τις ευαισθήσεις. Δεν λέω, είναι κάτι το γεγονός ότι υπάρχει μια αμερικανική βάση στην Αλεξανδρούπολη. Ναι, λειτουργεί κατά κάποιο τρόπο αποτρεπτικά σε έναν τουρκικό τυχοδιοκτησμό στον Εύρο. Όμως κατά κάποιο τρόπο, έτσι, κατά κάποιο τρόπο. Ούτε είναι απόλυτο αυτό. Αλλά πάμε παραπέρα. Εμείς τους είπαμε να φτιάξουν βάση, τους προσφέραμε στη Σκύρο. Δεν δέχτηκαν, για να μην ενοχληθεί η Τουρκία. Δηλαδή και στο διπλωματικό επίπεδο και στο στρατιωτικό οι Αμερικάνοι δεν έχουν δώσει τίποτα. Θα μας δώσουν κάτι οχήματα μεταφοράς προσωπικού, ούτε ακριβώς είναι, δεν είναι καν ελπιστηριοφόρα, σε μεγάλους αριθμούς, σαν ανταλλάγματα, όχι ιδιαίτερα πολύτιμα για τις ελληνικές ενόπλες δυνάμεις. Αυτό είναι όλο. Έχουμε δώσει τα πάντα και θα έπρεπε σε αυτό το ζήτημα η Ελλάδα να συμπεριφέρεται ως σύμμαχος και όχι ως παράρτημα. Δυστυχώς, και με πονάει που το λέω, συνεχίζεται μια παράδοση εξάρτησης, η οποία μόνο ιστορικά, αν το δούμε, λίγες εξαιρέσεις είχε. Αυτή διακατέχει το ελληνικό πολιτικό σύστημα, έτσι, διακατέχει και πριν τον εμφύλιο πόλεμο, αλλά πολύ περισσότερο μετά τον εμφύλιο πόλεμο. Πες μου, σε παρακαλώ, και πάμε, με αυτό θα κλείσουμε σήμερα μαζί σου. Πάμε λιγάκι στην εσωτερική πολιτική σκηνή. Πέρασε μια Κυριακή εσωκομματικών διαδικασιών στο κίνημα αλλαγής, για την οποία κανείς δεν μπορεί να πει ότι τα υπόλοιπα κόμματα δεν είχαν ή δεν έδειξαν ενδιαφέρον. Φαίνεται ότι διαμορφώνεται μια νέα κατάσταση. Την Κυριακή είναι τυπική επί της ουσίας η διαδικασία, ή τι κρίνεται την Κυριακή ανάμεσα σε Ανδρουλάκη Παπανδρέου με βάση το ισχυρό προβάδισμα του πρώτου? Αν μου επιτρέπει μια εκτίμηση, κάλπη είναι. Κατά συνέπεια, όπως ξέρει κανείς, το να μιλάς με βεβαιότητα για το τι θα βγάλει η κάλπη είναι ανοησία, αλλά με βάση την εκτίμηση που μπορεί να γίνει, ο Ανδρουλάκης είναι δεδομένος νέος πρόεδρος του Κινάλ. Αυτό είναι το ένα. Μπορώ να διακινδυνεύσω αυτή την εκτίμηση. Θα δούμε βέβαια την κάλπη. Κάτι σημαίνει η εκλογή Ανδρουλάκη. Είναι προφανές ότι και το μεγάλο ενδιαφέρον που, ας πούμε, εκδηλώθηκε, αλλά επίσης και η πολύ μεγάλη συμμετοχή, δείχνουν ότι ένας κόσμος, κυρίως αυτοί που ήταν παραδοσιακά ψηφοφόροι του ΠΑΣΟΚ, ενδιαφέρεται αυτός ο κόσμος για το τι θα γίνει σε αυτό το κόμμα, παρότι οι περισσότεροι από αυτούς το εγκατέλειψαν εκλογικά. Οι περισσότεροι πήγαν στο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και κάποιοι στη Νέα Δημοκρατία. Εκλογικά μιλάω. Είναι όμως οι περισσότεροι από αυτούς που έφυγαν απογοητευμένοι με τα νέα τους κόμματα. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ ως αξιωματική αντιπολίτευση φαίνεται ότι δεν έχει βρει βηματισμό, και ενώ η κυβέρνηση Μητσοτάκη απέχει πολύ από το να τα έχει πάει καλά, βλέπουμε ότι διατηρεί ένα πολύ ισχυρό προβάδισμα. Ακόμα και αν δεν είναι 10, 11, 12 μονάδες που λένε κάποιες δημοσκοπήσεις, είναι 8. Αυτό σημαίνει αποτυχία της αξιωματικής αντιπολίτευσης, η οποία παραμένει καθυλωμένη. Και δεν είναι τυχαίο ότι παραμένει καθυλωμένη. Να πω δύο παραδείγματα που αφορούν και τα εθνικά. Τη στάση της για τον ελληνογαλλικό σύμφωνο, τη στάση της το μεταναστευτικό, και για να μην συνεχίσω σε άλλα. Άρα, Πασόκοι, πρώην Πασόκοι ψηφοφόροι νιώθουν ότι μήπως τιμωρήσαμε περισσότερο από όσο έπρεπε το κόμμα μας.
Γιατί δεν έχουν γίνει αυτό που λέμε ριζοσπάσεις αριστεροί, με τον τρόπο που τα αντιλαμβάνουν στο ΣΥΡΙΖΑ, ότι το Αιγαίο ανοίξει τα ψάρια του κατά κάποιο τρόπο. Έτσι, το λέω έτσι κωδικά με μια έκφραση. Παραμένουν κεντροαριστερής ιδεολογίας άνθρωποι, οι οποίοι και πατριωτικά και κοινωνικά έχουν ευαισθησίες. Αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν δείξαν ενδιαφέρον. Και επέλεξαν ένα νέο άνθρωπο, άφθαρτο, γιατί ο Ανδρουλάκης δεν έχει κάνει εξουσία, δεν έχει ασκήσει εξουσία, όπως ο Γιώργος Παπανδρέου, που δοκιμάστηκε και έφερε τα γνωστά καταστροφικά αποτελέσματα και για τη χώρα και για την παράταξή του. Αλλά και ο Λοβέρδος επίσης έχει, είναι υπουργός, έχει διατελέσει υπουργός, έχει τη δική του ιστορία. Λέει λοιπόν ότι ο Ανδρουλάκης ήταν νέος άφθαρτος. Εδώ υπάρχει μια παράληψη. Αν με επιτρέπεις, και θα δυσαρεστήσω πολλούς από αυτούς που μας ακούνε, καθότι οι Ηρακλειώτες και θα έχουν μια ειδική συμπάθεια στο φαβορί, ας πούμε, του δεύτερου γύρου, τον Ανδρουλάκη. Ο Νίκος Ανδρουλάκης, πέρα από το αναμφισβήτητο οργανωτικό ταλέντο, θα έλεγα ότι είναι οργανωτική ιδιοφυΐα, πολιτικά είναι ένα τίποτα. Όχι με την έννοια που είχε πει ο Πάγκαλος και τον Αβραμόπουλο, θυμάσαι, με την έννοια ότι ο άνθρωπος δεν έχει πολιτικές ικανότητες. Με την έννοια ότι δεν έχει δώσει ένα στίγμα ιδεολογικό και πολιτικό. Ξέρεις, και το λέω ξεκάθαρα, εγώ ήμουν πολύ κριτικός απέναντι στο Σιμίτη. Όμως, όπως και τότε, έτσι και τώρα, αναγνωρίζω ότι ο Σιμίτης διαμόρφωσε, πριν ακόμα κερδίσει την προεδρία του ΠΑΣΟΚ, πριν πεθάνει ο Ανδρέας Πανδρέου, ένα ρεύμα ιδεολογικό-πολιτικό. Κωδικά το εξυγχρονιστικό, όπως το λέγαμε. Βάλτε με εισαγωγικά, χωρίς να έχει σημασία, αλλά δημιούργησε ένα ρεύμα. Ακόμα δεν αναφέρομαι στον Ανδρέα Παπανδρέου, προφανώς το έκανε, αλλά και πάρα πολύ. Ακόμα και ο Κυριάκος Μητσοτάκης πήρε την προεδρία από το Μημαράκι. Πώς? Διαμορφώνοντας ένα ρεύμα, υπήρχε ένα όχημα, ένα στίγμα. Το φιλελεύθερο, αυτό το φιλελεύθερο που πούλησε, που ήταν ο λίγο ποτάμι, ο λίγο Σιμίτης και κάτι από τη Νέα Δημοκρατία. Ο Νίκος Ανδρουλάκης, και καλό και αυτούς οι οποίοι τον συμπαθούν, τον ψήφισαν και τον αγαπάνε, να σκεφτούν, να θυμηθούν κάτι που έχει πει πολιτικό. Κάτι τι είδε, παιδί μου, που να τον έχει ξεχωρίσει. Δεν εννοώ τα στερεότυπα που λέγονται, τον κομματικό λόγο, τον ξύλινο λόγο, που όλοι λένε από την κορυφή μέχρι τη βάση, σε κάθε κόμμα. Λέω κάτι ξεχωριστό, που να πεις, ρε παιδί μου, αυτό το είπε ο Ανδρουλάκης. Μια αντίληψη, κάτι για τη χώρα. Αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι μια πολύ αρνητική παρακαταθήκη. Εγώ τον είπα πολιτικά άλαλο. Άλαλο. Δεν κρύβω ότι με ανησυχεί το ότι υποστήριξε τη συμφωνία των Πρεσπών. Δεν κρύβω ότι με ανησυχεί το γεγονός ότι είπε να καταργηθεί το ΒΕΤΟ. Ξέροντας ποια είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, μιλάω για την Ευρωπαϊκή Ένωση, έτσι. Ξέροντας. Και ξέροντας ότι πολλοί Ευρωπαίοι θα θέλανε εμείς να θυσιάσουμε εθνικά συμφέροντα για να προωθηθεί αυτό που θεωρούν συμφέρον της Ευρωπαϊκής Ένωσης σε σχέση με την Τουρκία. Το είχαμε δει με τους Γερμανούς, αλλά και με τον κύριο Μπορέλ. Την υποκριτική του στάση. Πώς μπορεί να λες να καταρχήν. Παίρνω δύο παραδείγματα μόνο. Κατά τη γνώμη μου λοιπόν, και χωρίς να θέλω να στενοχωρήσω τους φίλους μου, τους κριτικούς, που χαίρονται που ένας δικός τους θα κερδίσει, όπως όλα δείχνουν, την προεδρία του Κινάλ, ο Νίκος Ανδρουλάκης έχει τροφοδοτήσει προσδοκίες και ελπίδες που δεν είμαι καθόλου σίγουρος ότι μπορεί να ανταποκριθεί σε αυτές. Άλλωστε, οι ικανότητες του, οι οργανωτικές, αναμφισβήτητες, και οι ικανότητες του στο να χτίζει συμμαχίες και να μοιράζει ρόλους, τον βοήθησαν πολύ να κερδίσει, γιατί έφτιαξε ένα κομματικό στρατό εδώ και πολλά χρόνια,
αλλά δεν θα τον βοηθήσουν να ξανακάνει το Πασόκ μεγάλο. Και το ζητούμενο σήμερα ήταν αυτό, να ξαναγίνει το Πασόκ μεγάλο. Γιατί ο ΣΥΡΙΖΑ έδειξε ότι δεν θα καταφέρνει να είναι το αντίπαλο δέος τη Νέα Δημοκρατία. Και το πολιτικό σύστημα και η χώρα έχει ανάγκη ένα πιστικό αντίπαλο δέος στην παράταξη της Νέας Δημοκρατίας για να λειτουργήσει η δημοκρατία. Ερώτηση, και με αυτή κλείνουμε. Με όλα αυτά και με δεδομένο ότι... Δεν μου διαβάζεις μηνύματα. Δεν σου διαβάζω μηνύματα. Γιατί με βρίζουνε. Όχι, καθόλου, σε ακούνε. Αν υπήρχε θα σου τι λέγανε. Εντάξει. Σε ακούνε με προβληματισμό. Λέω μη πολύ με προστατεύεις, μη διαβάζεις. Όχι. Εδώ έχουμε ανοίξει άλλωστε μετά τη δήλωση του κατά τα φαινόμενα νέου Προέδρου ότι από Δευτέρα Τρίτη έχει την πρόταση για το πώς το νέο όνομα θα είναι και Πασόκ και Συμπαράταξη Κινάλ. Ανοίξαμε ένα κατάλογο να βοηθήσουμε εδώ που λέει ο λόγος και πέφτουν διάφορα ονόματα. Δεν ξέρω αν θες να συνεισφέρεις. Το ερώτημα είναι το εξής όμως. Με όλα αυτά βλέπεις ότι το 22 είναι εκλογική χρονιά, διότι οι επόμενες εκλογές είναι με απλή αναλογική οι πρώτες τουλάχιστον. Ναι, βεβαίως. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ πιθανό. Για την ακρίβεια, όταν ο Μητσοτάκης δει ότι το προβάδισμά του αρχίζει να ροκανίζεται, θα στήσει κάλπες ό,τι και να είναι, και εγώ τη θέση του το ίδιο θα έκανα και εσύ, γιατί θέλει να έχει μια απόσταση ασφαλείας όταν θα στήσει κάλπες, έτσι ώστε να κερδίσει, να αποτρέψει μια συμμαχία ενδεχόμενη ΣΥΡΙΖΑ-ΚΙΝΑΛ, να πάει σε δεύτερες εκλογές γιατί θα πάει κολλητά, να πάρει 130-135 έδρες, τόσο τον υπολογίζω, και βεβαίως να πει στο ΚΙΝΑΛ μετά, έλα να συγκυβερνήσουμε. Και τότε θα δει μια κυβέρνηση στην οποία το πιθανότερο είναι ότι θα είναι κυβέρνηση Νέα Δημοκρατία ΚΙΝΑΛ, και το λέω αυτό όποιος και αν ήταν αρχηγός. Και Γεωργάκης ακόμα. Το Λοβέρνος. Το Αδουλάκης. Γιατί αν το ΚΙΝΑΛ αρνηθεί, θα προσπαθήσει να ξεφύγει, να πει να βάλουμε έναν τρίτο για πρωθυπουργό κλπ. Αν όμως αρνηθεί και πάμε, θα είναι μοναδικό, πρωτοφανές, σε τρίτες εκλογές μέσα σε διάστημα 2 μηνών, και σημαίνει αυτό. Σημαίνει ότι θα υπάρξει μια τέτοια πόλωση που το κοινό θα ψάχνει την ψήφο. Γιατί αυτοί που το ψήφισαν στις δεύτερες εκλογές και στις πρώτες και συμπαθούν περισσότερο το ΣΥΡΙΖΑ θα πάνε στο ΣΥΡΙΖΑ, και άλλοι που συμπαθούν την Νέα Δημοκρατία στην Νέα Δημοκρατία. Και θα συγκλειδεί ανάμεσα στις μιλόπετρες. Γιατί αυτό που θα κυριαρχήσει στην κοινή γνώμη και στο εκλογικό σώμα είναι ότι πρέπει να κυβερνηθεί ο τόπος. Δεν μπορεί να κάνουμε εκλογές και μάλιστα με πανδημία και οικονομική κρίση. Να, γιατί εσύ λες, είναι τα δύσκολα μπροστά και περιμένεις να δεις πολιτικό στίγμα από το νέο ηγέτη. Μάλιστα. Λοιπόν, δεν ξέρω, θες να συνεισφέρεις. Είπε χθες ο Νίκος Ανδρουλάκης, και εδώ πέφτουν βροχή τα μηνύματα, ότι υπάρχει λύση, λέει, υπάρχει πρόταση που θα συνθέτει και το Πασόκ με τον ήλιο του και το κίνημα αλλαγής στη συμπαράταξη αυτή. Μου έχουν στείλει εδώ από το Πασοκάκι μέχρι το Πασοκινάλ και τα λοιπά. Έχεις καμιά ιδέα εσύ? Να κάνω μια ερώτηση. Ναι. Εκτός από ένα λόγο που τον καταλαβαίνω, το αφημί, τα χρέη δηλαδή. Έτσι. Που τον καταλαβαίνω γιατί είναι υπαρκτός. Γιατί μιλάμε για Κινάλ? Επειδή υπάρχει το Κινησό. Είναι αστείο. Το Πασόκ ήταν μεγάλο. Δηλαδή εννοώ ότι ήταν 40 τόσο. Και τώρα θα πούμε και Πασόκ και Κινάλ και έτσι και αλλιώς και μια ομαδούλα από εδώ και ένα κομματίδιο από εκεί και λοιπά. Μου φαίνονται αστεία, η γελία. Τα κόμματα δεν αλλάζουν όνομα. Οι σοσιαλδημοκράτες, οι Γερμανοί παράδειγμα, ή οι εργατικοί στη Βρετανία. Είναι 150 χρόνια. Δηλαδή θεωρώ γελία πράγματα. Τα Κινάλ και τα Αλγών και τα οτιδήποτε τέτοια. Υπήρχε ένα κόμμα το οποίο εδρεώθηκε στη συνείδηση του ελληνικού λαού, τιμωρήθηκε, έπεσε. Δεν αλλάζει το όνομα για να γλιτώσεις από αυτό. Αντιμετωπίζεις την κρίση και εάν αξίζεις πολιτικά και μπορείς, κάνεις μια ανάταξη. Δηλαδή η Ελιά και η Κότσο Βασιλιά, δηλαδή θα τρελαθούμε, ας πούμε, και δημοκρατική παράταξη, συμπαράταξη κλπ. Ο κόσμος ξέρει Πασόκ, το έκρινε, το τιμώρησε.
πρόβλημα είναι το Πασόκ να ξανακερδίσει την εμπιστοσύνη του. Συγκλίνοντας πια σε νέα δεδομένα και τα άλλα κόμματα. Αυτό είναι το ζητούμενο, αυτό είναι το διακείμενο. Και να δούμε αν μπορέσει να το κάνει ο Ανδρουλάκης. Απάντησε ο Σταύρος Ολιγερός. Έστειλε και ένας ακόμη φίλος Πασόκ 2-0, λέει. Αυτό να λέμε. Τέλος πάντων, Σταύρο, θέλω να σε ευχαριστήσω πολύ. Καλή σου ημέρα από το Ηράκλειο. Όχι, δεν έχεις μηνύματα. Δεν ξέρω αν δυσαρέστησες ή αν έριξες σε περίσκεψη ένα κόσμο, τονίζοντας μερικά πράγματα για το εσωτερικό του Κινάλ Πασόκ, του Πασόκ, όπως λες εσύ. Θα δούμε. Έχετε καλό καιρό στο Ηράκλειο. Έχουμε μουντό καιρό. Ναι, αλλά καλό σχετικά. Ναι. Ναι, ναι. Σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα, καλύτερο θα έλεγα. Καλύτερο. Λοιπόν, να τον χαρείτε.